Καλησπέρα φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και τη Λίζα που είναι κάπου εδώ, θα τη δείτε στη συνέχεια. Σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, να χαιρετήσω όλους, παλιούς, καινούριους φίλους που αυξήθηκαν αρκετά και το κανάλι μας έχει φτάσει στους 20.000 εγγεγραμμένους. 20 και κάτι ψηλά, 20 ήταν προχθές τη νύχτα, είναι γύρω στα 20 και 100 αυτά. Χάρη σε εσάς, σας ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη, για την αγάπη που δείχνετε και την εισπράττω. Πιστέψτε με, τα vibes τα νιώθω πάρα πολύ καλά. Και πάμε. Ελπίζω για τα Χριστούγεννα θα πάμε. Να μην λέω μεγάλη κουβέντα, θα δούμε. Είδομεν, εδώ είμαστε και φυσικά θα το δούμε. Και τι έχουμε σήμερα, προφανώς από το τίτλο του βίντεο καταλάβατε τι θα έχουμε σήμερα. Είπα να σας δείξω έναν απλό τρόπο του φύλου. Θα φτιάξουμε στριφτάρι, μία πίτα με κολοκύθα, την οποία την κολοκύθα θα τη χρησιμοποιήσουμε από τη σύνθεση που έχω φτιάξει. Θα πάρουμε αυτή εδώ την κολοκύθα, είναι γύρω στα 800 γραμμάρια. Άμα θα το καθαρίσουμε, πιστεύω ότι γύρω στα 600 γραμμάρια θα μας μείνει το ψαχνό. Λοιπόν, και πάμε να σας πω τα υλικά. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω, τις ποσότητες, είναι για αυτό εδώ το πυρέξ. Γιατί δεν έχω στρογγυλό μεταλλικό, οπότε θα φτιάξω στο κεραμικό. Είναι 31-32 εκατοστά διάμετρος. Και κλασικά για την πίτα τη χρησιμοποιούμε αλεύρι, γύρω στα 100 γραμμάρια λάδι, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι, λίγο αλάτι και μισή ποσότητα από αυτή που θα ζυγίσουμε το αλεύρι θα είναι το νερό. Λοιπόν, επειδή δεν είναι μεγάλο ταψί, θα πάρω 500 γραμμάρια, μισό κιλό αλεύρι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω πάρει 600 γραμμάρια και κοσκινίζω. Ωραία. Αφού το έχουμε κοσκινήσει, κάνουμε μία λακκουβίτσα μικρή μέσα στο αλεύρι μας. Εδώ έχω 250 γραμμάρια χλιαρό νερό. Δηλαδή βάζω το δάχτυλο και είναι πολύ ωραίο. Βάζω περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, το ανακατεύω να διαλυθεί. Λοιπόν, έτοιμο. Βάζω μέσα ξύδι, λίγο λάδι, μισό δηλαδή, μισή ποσότητα, εκεί. Και αρχίζω και προσθέτω το νερό. Μαζεύοντας σιγά σιγά από τα τυχώματα.
Προσθέτω λάδι πάλι. Προσθέτω το υπόλοιπο νερό. Θα δούμε τώρα αν θα χρειαστώ κι άλλο νερό. Ωραία. Έβαλα τα γάντια, έχω πάρει μαύρα γάντια, μην νομίζετε ότι σας παίζω σεφ, δεν βρήκα τα άλλα τα διάφανα που παίρνω και αυτό ήταν σε προσφορά σε ένα καινούριο σούπερ μάρκετ που έχουν ανοίξει κοντά στο Οδείο, στο παράρτημα στην Πατσίων που έχουμε. Λοιπόν, και ανοίξαν ένα καινούριο σούπερ μάρκετ και μπήκα μέσα έτσι για να δω, χρειαζόμουν γάντια και μπήκα μέσα και βλέπω ότι αυτό είχε σε προσφορά, οπότε λέω άντε να το παίξω λίγο το σεφ. Λοιπόν, βάζω όλο το υπόλοιπο λάδι. Και ζυμώνω. Λοιπόν, εάν θα χρειαστώ λίγο υγρό, που δεν νομίζω, θα δούμε τώρα, θα είναι μερικές σταγόνες. Οπότε, εάν φτιάχνετε 1 κιλό αλεύρι, θα υπολογίσετε νερό περίπου 450-470 γραμμάρια. Περίπου το μισό από την ποσότητα του αλευριού που χρησιμοποιούμε. Συνήθως έτσι πάει. Τώρα, ξέρουμε, έχουμε πει πολλές φορές ότι κάθε φορά το αλεύρι συμπεριφέρεται διαφορετικά. Λοιπόν, θα χρειαστώ μερικές σταγόνες. Στο χέρι, όχι απευθείας, έτσι για να ραδίσω λίγο, για να μαζέψω όλο το αλεύρι που έχει στη λεκάνη. Να βάλω κι άλλο. Αυτό πιστεύω ότι είναι αρκετό. Θα το μαζέψουμε από τα τυχώματα και θα το κατεβάσω στο ξύλο, να το δουλέψω λίγο. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουμε μαζέψει όλο το αλεύρι, δεν βάζω άλλο, το μεταφέρω στο ξύλο και το δουλεύω. Κανένα 5 λεπτό. Θα μαζέψουμε και από εδώ και από εδώ. Όσο θα δουλεύουμε, τόσο θα μαλακώνει και φυσικά θα το αφήσουμε μετά να ξεκουραστεί περίπου 20 λεπτά, 30, εκεί, μέχρι να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Λοιπόν, εδώ έχει μείνει λίγο λαδάκι, κάποιες σταγόνες, δεν πετάμε τίποτα. Είναι χρυσός το λάδι, το ξέρετε. Λοιπόν, το έχω ζυμώσει εκτός κάμερας γύρω στα 4 λεπτά, δηλαδή συνολικά γύρω στα 10 λεπτά θα τα δουλεύετε με τα χέρια. Και
Δείτε το ζυμαράκι. Βλέπετε πως αμέσως σηκώνεται. Λοιπόν, θέλει λίγο ακόμα. Αχ, θεραπεία. Κορίτσι, θεραπεία. Λοιπόν. Ωραία, εντάξει. Αφήνουμε όπως είναι εδώ στο τραπέζι. Το σκεπάζω με τη λεκάνη και ξεκουράζεται. Και ελάτε να σας πω τα υλικά. Λοιπόν, για μία κολοκύθα μικρή, γύρω στα 800 γραμμάρια, θα βάλω 2 ματσάκια, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, πες 6, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ χοντρό, πράσινο κρεμμυδάκι, 1 ματσάκι μαϊντανό, 1 κλωναράκι δυόσμο, 200 γραμμάρια φέτα, αλάτι, πιπέρι και το λάδι μας. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω την κατσαρόλα που θα κάνω τη γέμιση. Βάζω λίγο λάδι. Δεν την έχω ανάψει ακόμα μέχρι να ετοιμάσω το κρεμμύδι. Ωραία. Εσάς, αν δεν σας αρέσει το κρεμμύδι, μπορείτε να βάλετε πράσο, που είναι λιγότερο έντονο, αλλά πολλές φορές μου έχει συμβεί να είναι το ίδιο δυνατό όσο και το κρεμμυδάκι. Ωραία. Βάζουμε το κρεμμύδι μας. Θα περιμένει το κρεμμύδι μέχρι να ετοιμάσουμε την κολοκύθα. Και πάμε να ετοιμάσουμε την κολοκύθα. Την κόβω στη μέση. Αχ, τι ωραία που μυρίζει. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, βγάζουμε τα σπόρια, τα καθαρίζουμε. Καθαρίζουμε και τη φλούδα. Για να δω, θα καταφέρω εγώ, μια χαρά. Πολύ ωραία το καθαρίζει. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία το καθάρισε. Οκ. Θα καθαρίσω και το δεύτερο μισό. Λοιπόν, αφού το καθαρίσαμε, κόβω λίγο από εδώ γιατί είναι σκληρό. Και θα το τρίψω.
Για τη συγκεκριμένη πίτα που θα είναι στριφτάρι δεν συνιστώ να το κάνετε, να το κόψετε κομμάτια, να το ψιλοκόψετε, όχι. Καλύτερο στο τρίφτη, στο χοντρό τρίφτη. Λοιπόν, τελειώσαμε. Έμεινε μικρό κομματάκι. Δεν της φαινόταν, βλέπετε πόση σάρκα έχει βγάλει. Μικρούλι, μικρούλι. Ωραία, τελειώσαμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, της Λίζας της αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν της δίνω γιατί στα σκυλάκια κάνει ευκύλια, μην το δίνετε στα σκυλιά. Λοιπόν, βάζω στη φωτιά την κατσαρόλα λοιπόν και θα σοτάρουμε λίγο να μαραθεί μάλλον το κρεμμυδάκι και θα προσθέσουμε μετά, βάλαμε λοιπόν την κολοκύθα μας, ανακατεύουμε και προσθέτω λίγο αλατάκι για να βοηθήσει να βγάλει τα υγρά του το κολοκύθι. Κατέβασα λίγο την θερμοκρασία. Ανακατεύω και αφήνω για λίγο 5-6 λεπτά, πιστεύω. Λοιπόν, έχει βγάλει, βλέπετε ότι δεν έχει υγρά καθόλου. Θα το κλείσω. Εδώ έχω πλύνει 3 κουταλιές της σούπας πληγούρι. Θα βάλω το πληγούρι τώρα. Θα το ανακατεύω και θα το προσθέσουμε τα υπόλοιπα που έχουν μείνει. Δηλαδή ο μαϊντανός, τυρί, φέτα δηλαδή. Εσάς αν θέλετε να κάνετε μισό φέτα, μισό κάποιο κίτρινο τυρί, σκληρό, ή αν δεν σας αρέσει φέτα μπορείτε να το κάνετε επίσης με ανθότυρο, το ίδιο πράγμα. Σε αυτή την περίπτωση όμως θα προσθέσετε λίγο παραπάνω αλάτι. Λοιπόν, βγάζω. Μερικά φιλαράκια δυόσμο. Δύο-τρία, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και μαϊντανός. Αν σας αρέσει να βάλετε και άνηθο, μπορείτε να βάλετε άνηθο, του πάει το άνηθο. Προσθέτουμε λοιπόν μαϊντανό. Λοιπόν, θα το μεταφέρουμε για να κρυώσει. Αν σας μείνει, μπορείτε να το βάλετε στην κατάψυξη. Το πληγούρι μπορεί να μπει στην κατάψυξη. Αν θα ήταν ρύζι, δεν συνιστούν να μπει το ρύζι μέσα. Θα περιμένουμε λίγο να κρυώσει για να του προσθέσουμε τη φέτα. Θα προσθέσουμε τώρα φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι, μπόλικο, το αρέσει. Θα σπάσω το τυρί. Εμένα μ' αρέσει να βρίσκω χοντρά κομματάκια.
οπότε δεν θα το κάνω πάρα πολύ ψηλό. Ανακατεύουμε και δοκιμάζουμε το αλάτι. Αν χρειάζεται προσθέτουμε. Αν δεν χρειάζεται, τότε είναι έτοιμη η γέμισή μας. Πάρα πολύ ωραία, νομίζω. Θα δοκιμάσω τώρα και θα σας πω. Θέλει αλάτι. Πόσο ωραία είναι. Τέλεια, πω. Τέλεια. Λίγο λαδάκι θα βάλω. Φρέσκο. Και είμαστε κούκλες. Για να δοκιμάσω πάλι. Πάρα πολύ ωραίο. Λίγο λαδάκι. Φρέσκο. Ανακατεύουμε και είμαστε έτοιμοι. Περιμένουμε να κρυώσει για να ξεκινήσουμε την πίτα μας. Που το ζυμάρι μας έχει ξεκουραστεί αρκετά. Πάρα πολύ ωραία. Τέλειο. Για να δω. Βάζω το φούρνο μου να προφερμαίνεται στους 200 βαθμούς. Έβαλα λίγο λάδι μέσα σε σκεύος που θα ψήσουμε την πίτα μας. Έκοψα το ζυμαράκι μας στα δύο. Το ένα μέρος θα το σκεπάσω λίγο για να μην αερίζεται, μην κάνει κρούστα από πάνω και μας περιμένει αυτό. Λοιπόν, τώρα, το δεύτερο μέρος κάνω 2 μικρά μπαλάκια. Και αρχίζω και το ανοίγω. Καταπληκτικό ζυμάρι, δείτε το. Μιλάμε... Θέλουμε να ανοίξουμε μακρόστενες λωρίδες, φαρδιές βέβαια. Βλέπετε πως ανοίγει, ούτε βάζω τίποτα. Δεν χρειάζεται να βάλω ούτε το αλεύρι. Πόσο εύπλαστο είναι. Και δεν κολλάει πουθενά, δείτε το. Η επιφάνεια είναι καθαρή. Και τώρα, κοιτάξτε, αρχίζω και ανοίγω με τα χέρια. Βοηθάω με πλάστη, λίγο με το χέρι, λίγο με το πλάστη. Δεν θέλω να του βάλω παραπάνω λάδι, για να μην είναι πάρα πολύ βαρύ.
Ας ξεκουραστεί λίγο αυτό. Πάμε αυτό. Πάντα όταν κόβουμε το ζυμάρι, όταν το πειράζουμε, το κάνουμε μπαλάκια, λοιπόν, λίγο, ξέρω εγώ, να κόψουμε. Μείνουμε στη διαδικασία να το δουλέψουμε λίγο, έτσι. Εκτός από την τελευταία φορά που πλέον ανοίγουμε το φύλλο, ναι, αλλά χρειάζεται κάθε φορά να ξεκουράζετε το ζυμάρι μας. 5-10 λεπτά. Λοιπόν, το αφήνω και αυτό τώρα. Και βλέπετε πόσο, ούτε 5 λεπτά δεν ξεκουράστηκε, αμέσως αλλάζει η δομή του. Δηλαδή, αν θα του βάλω λίγο λάδι τώρα από πάνω, έτσι, θα είναι πολύ πιο εύκολο να το ανοίξω. Εγώ όμως δεν θέλω να το κάνω. Σας είπα το λόγο. Δεν θέλω να τρώω βαριά φαγητά. Δεν αλλάζει η γεύση από αυτό, αν θα βάλω μπόλικο λάδι εδώ ή όχι. Η γεύση μας είναι το... Βλέπετε πώς ανοίγει, κοιτάξτε. Η γεύση μας είναι η γέμισή μας. Βέβαια και το ζυμάρι πρέπει να είναι νόστιμο, δεν το συζητώ. Αλλά του έχουμε βάλει λάδι όταν το ζυμώναμε, έτσι. Λίγο λάδι έχουμε βάλει και στη γέμισή μας. Φαντάζεστε να το βάλω τώρα για να το ανοίξω, γιατί θα του βάλω λίγο λαδάκι. Δείτε πώς έχει ανοίξει. Και όσο θα το τραβάω τόσο θα ανοίγει τσιγαρόχαρτο. Έτσι, κοιτάξτε, φαίνεται το χέρι μου. Και τι έκανα, τίποτα δεν έκανα, έτσι. Ούτε αλεύρι του έχω προσθέσει, ούτε... Λοιπόν, δείτε το από κοντά, βλέπετε πώς είναι. Τσιγαρόχαρτο. Όσο θα κάθετε και θα το ανοίγω, τόσο πιο λεπτό, ακόμα πιο λεπτό θα είναι. Και δεν σκίζεται, μην κοιτάτε τώρα 2-3 σημεία που έχουν σκιστεί. Λοιπόν, λίγο, ελάχιστο λάδι, ελάχιστο, λίγο έτσι με πινέλο. Το κοροϊδεύουμε λίγο. Λοιπόν, και βάζω τη γέμιση. Φτιάχνω λιγάκι. Το μοιράζομαι ομοιόμορφα να είναι παντού, να έχει το ίδιο πάχος. Και τα κλείνουμε. Λοιπόν, μαζεύω τις άκρες, εδώ. Και το ρολάρω. Και όσο το ρολάρω, δείτε τι κάνω. Το τραβάω και γίνεται ακόμα πιο λεπτό. Okay? Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά τι κάνω. Έτσι, δείτε το. Ούτε αλεύρι έχω βάλει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, έτσι όπως είναι, το στρίβω λιγάκι. Στρίβοντας, το τραβάω λίγο. Και κάνω το σαλίγαρο, κοιτάξτε. Ωραία. Και το βάζω στο κέντρο του ταψιού. Έτσι, βλέπετε πώς είναι. Θα του βάλω λιγάκι λαδάκι από πάνω. Βλέπετε πόσο λάδι βάζουμε. Νομίζουμε ότι δεν βάζουμε, αλλά βάζουμε πάρα πολύ. Του βάζω τώρα το λάδι λίγο, για να μην ξεραίνεται, όσο θα ανοίγω εγώ το δεύτερο φυλαράκι. Εντάξει, λοιπόν, δείτε το τώρα. Λοιπόν, βλέπετε το δεύτερο φύλλο που το ανοίξαμε λίγο.
Κοιτάξτε πόσο εύπλαστο έγινε. Κοιτάξτε τι κάνω. Σαν ύφασμα είναι. Μεταξωτό είναι. Ούτε λάδι του έχω βάλει, 1000 φορές σας το έχω πει τώρα, ούτε αλεύρι, τίποτα. Μαγιά δεν έχει, αγνά πράγματα. Και πού ξέρω εγώ όλα αυτά τα φύλλα που πουλάνε, τι υλικά έχουν μέσα. Εντάξει, παίρνω και εγώ καμιά φορά σφολιάτα, ας πούμε. Έτσι. Η σφολιάτα είναι ένα φύλλο το οποίο εγώ μπορώ να σας δείξω πώς γίνεται. Το θέμα είναι ότι είναι διαδικασία χρονοβόρα, δηλαδή θέλει πάρα πολλή ώρα μέχρι να το φτιάξω και δεν γίνεται την ίδια μέρα, έτσι. 2 μέρες θέλει μία νύχτα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι καμιά φορά όταν βιάζεσαι παίρνεις και τη σφολιάτα. Όμως η σφολιάτα, αν θα τη φτιάξεις μία φορά, μπορεί να την έχεις στην κατάψυξη μέχρι 6 μήνες. Δείτε πώς το ανοίγω, βλέπετε. Είδατε ότι πλάστη δεν έχω βάλει καθόλου. Αφού ανοίξαμε με τα χέρια, όλες αυτές οι μικρές τρυπούλες δεν είναι τίποτα. Μη φοβάστε το ζυμάρι. Αν θα το αφήσετε το ζυμάρι να ξεκουράζεται, θα ανοίγει στο πιτσφιτίλι που λέμε. Λοιπόν, βάζω επίσης. Το μοιράζομαι όπως και το άλλο. Πολύ ωραία. Ξέχασα να βάλω λάδι, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Εμένα προσωπικά δεν πειράζει. Θα βάλουμε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, και αρχίζουμε και τυλίγουμε και αυτό. Μέσα αυτό. Μέσα και αυτό. Και όσο το τυλίγουμε, τόσο το τραβάμε. Δείτε. Δείτε. Ωραία. Το γυρνάμε έτσι. Έχει και φουσκάλες κάνει. Ουπ. Λοιπόν, και όπως είναι το ταψί μας, πάμε από το σημείο, μισό λεπτό, να το φτιάξουμε ωραία. Το θέμα είναι να μην είναι πάρα πολύ κολλημένα μεταξύ τους, για να μπαίνει ο αέρας, να ψήνεται και από μέσα αυτά τα σημεία, έτσι, να μην μείνουν ομά. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο θα το ολοκληρώσουμε. Βάζω επίσης λίγο λαδάκι. Και πάμε να ανοίξουμε τα υπόλοιπα. Και το δεύτερο μέρος επίσης θα το κάνουμε σε 2 μπαλάκια. Ωραία. Τυλίγω πάλι το ένα. Και πάμε να το ανοίξουμε αυτό τώρα.
Λοιπόν, αφού το ανοίξαμε έτσι και λίγο έτσι, θα το αφήσω να ξεκουραστεί αυτό. Και το ίδιο κάνω με το τελευταίο μας ζυμαράκι. Λοιπόν, το ίδιο κάνω και με το επόμενο φύλλο, ίδια διαδικασία. Ανοίγουμε. Είναι αυτό το φύλλο που λέμε σεντόνι. Ανοίγει όσο θέλεις. Αν έχεις μεγάλο τραπέζι, μπορείς να το ανοίξεις και όσο είναι το τραπέζι. Απλά θα πρέπει να βάλεις λάδι. Λοιπόν, πολλοί βάζουν βούτυρο. Καλά, βούτυρο είναι υπερπαραγωγή, δηλαδή μιλάμε για χολυστερίνη 5 εκατομμύρια. Λοιπόν, ανοίγω το τελευταίο φύλλο, βλέπετε. Βάζουμε τη γέμιση. Οπότε για ένα μεγάλο ταψί, αυτή η γέμιση που έχω φτιάξει είναι υπεραρκετή, γιατί θα μου μείνει και θα τη βάλω στην κατάψυξη. Και έχω φτιάξει 500-600 γραμμάρια αλεύρι. Αν θα φτιάξετε 1 κιλό αλεύρι, θα σας φτάσει να φτιάξετε μια πάρα πολύ ωραία πίτα σε ταψί, ξέρετε, το παραδοσιακό μεγάλο. Κοιτάξτε, βλέπετε τι κάνω. Τραβάω και αυτό ανοίγει. Λοιπόν, αυτό το φύλλο το έκανα λίγο πιο μεγάλο για να καλύψω. Είναι το τελευταίο. Ωραία. Και πάμε να το κλείσουμε. Κλείνουμε εδώ, ωραία. Την άκρη εκεί. Και αυτό εδώ θα κλείσουμε. Βλέπετε. Και βάζουμε το λαδάκι, τελευταίο. Και μπαίνει στο φούρνο. Ούτε αυγό έχω βάλει, ούτε γάλα, τίποτα.
αγνά υλικά. Θα μου πεις το αυγό δεν είναι, είναι, αλλά σας έχω πει πολλές φορές ότι δεν βάζω αυγό εγώ στις πίτες, δεν μου αρέσει εμένα προσωπικά. Αν σας αρέσει βάλτε. Όταν βάζουμε υλικά τα οποία δεν έχουν έντονη γεύση, όπως είναι κολοκύθα, όπως είναι κολοκυθάκια, λοιπόν δεν το σκεπάζουμε με τη δυνατή γεύση του αυγού. Εγώ προσωπικά έχω αυτή την άποψη. Λοιπόν, και μπαίνει στο φούρνο. Και καλή μας επιτυχία. Βάζω λοιπόν στη πιο χαμηλή σχάρα, στο πιο χαμηλό ράφι για να ψήνεται και από κάτω και το ξεχνάμε για 1 ώρα. Μετά από μισή ώρα θα το κατεβάσουμε στους 180 και θα ψήνουμε για άλλα 30 λεπτά. Έχει περάσει μισή ώρα σε 200 βαθμούς. Κατεβάζω στους 180 και ψήνω άλλη μισή ώρα και βλέπουμε μήπως χρειαστεί παραπάνω ή λιγότερο, δεν ξέρω, αναλόγως. Λοιπόν, έχουν περάσει 1 ώρα και 20 λεπτά. Για τα τελευταία 10 λεπτά κατέβασα λίγο στους 160 και έβαλα αέρα για να πάρει χρώμα από πάνω και πάμε να το βγάλουμε. Είπαμε, τι φτιάχνουμε, αριστουργήματα. Κλείνω, δείτε το, πόσο ωραία έγινε. Λοιπόν, τώρα θα βάλω λίγο από πάνω έτσι, θα ραδίσω λίγο με νεράκι, θα κλείσουμε με μία πετσέτα και θα περιμένουμε να ξεκουραστεί. Πώς να καταλάβουμε ότι η πίτα μας έχει ψηθεί? Λοιπόν, κάνουμε έτσι και αν πηγαίνει πέρα δόθε, σημαίνει ότι έχει ψηθεί και από κάτω. Κλείνω λοιπόν με μία πετσέτα και περιμένουμε να ξεκουραστεί. Το αριστούργημα, τώρα θα το δοκιμάσω, τώρα θα δείτε. Πώς λέμε τώρα θα δείτε. Λοιπόν, έχει λίγο κρυώσει. Αυτό που έλεγα εγώ πριν, ότι για να καταλάβετε αν έχει ψηθεί ή δεν έχει ψηθεί από κάτω, κάνουμε αυτή την κίνηση. Δηλαδή, αν πήγαινο έρχεται, σημαίνει ότι έχει ψηθεί και από κάτω. Αχ, τι ωραία. Λοιπόν, και έλατε να το κόψουμε τώρα. Η Λίζα Καραδοκή εδώ. Λοιπόν, και πάμε. Για να δω πώς θα το βγάλω τώρα από μέσα. Για να δούμε. Ωραίο, για να δω, θα μπορέσω να το βγάλω. Θα μπορέσω. Ω, τι ωραίο που είναι. Δείχνω. Βλέπετε. Αχ, δοκιμάζω. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει να το μοιράζω έτσι όπως είναι, να τρώω έτσι. Χαλάλι το χρόνο, χαλάλι την κούραση, ευχάριστη κούραση, εγώ δεν κουράζομαι με αυτά.
Χράτς κάνει. Οποποπο. Καταπληκτικό. Τι αριστούργημα μου λέτε. Ανώτερο. Λοιπόν, αυτό ήταν. Sorry. Αυτή ήταν η συνταγή μας. Κολοκυθόπιτα αλμυρή, στριφτή. Και ελπίζω να το φτιάξετε. Άμα το φτιάξετε, πείτε μου. Θα καταλάβετε τι εστί σπιτικό φύλλο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Like, εγγραφή, share, καμπανάκι και σας ευχαριστώ πάλι για τους 20.000 εγγεγραμμένους. Πάμε δυνατά να φτάσουμε εκεί που αξίζει να φτάσουμε. Σας φιλώ πολύ. Λίζα, έλα. Το κορίτσι εδώ. Ναι. Λοιπόν. Και ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα. Κοτέτσι την Λίζα που έχει τρελαθεί. Γιατί της μυρίζει. Ναι, σταμάτα. Και σας αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Να μου είστε καλά. Γεια σας.